Σε ένα κόσμο που εξελίσσεται με ταχύς ρυθμούς, γεμάτο από πληροφορίες και μηνύματα, η οργάνωση της πληροφορίας επιβάλλεται ως ανάγκη επιτακτική. Η Post-Scriptum έρχεται να υπηρετήσει ακριβώς αυτήν την ανάγκη στον χώρο του πολιτισμού, χρησιμοποιώντας την ψηφιακή τεχνολογία και τα νέα μέσα πληροφόρησης. Με βάση τις αρχές της αρχιτεκτονικής της πληροφορίας, της τέχνης και επιστήμης που οργανώνει και εικονοποιεί την πληροφορία με γνώμονα την τέρψη και την αποτελεσματική εκπαίδευση των χρηστών της, η Post-Scriptum εγγυάται state-of-the-art προϊόντα ψηφιακού πολιτισμού, θέτοντας τις νέες τεχνολογίες στην υπηρεσία της πολιτιστικής κληρονομιάς. Ξεκινώντας από την ψηφιοποίηση και την οργάνωση συλλογών, η Post-Scriptum δημιουργεί διαδικτυακά προϊόντα, πολυμεσικές εφαρμογές, διαδραστικά εκπαιδευτικά, ηλεκτρονικούς ξεναγούς. Ακόμη σχεδιάζει και αναπτύσσει εικονικές εκθέσεις στο διαδίκτυο, ψηφιακά και βιωματικά μουσεία. Τα πρωτοπόρα ψηφιακά προϊόντα της Post-Scriptum υλοποιούνται σε στενή συνεργασία με τους πελάτες της, μεταξύ των οποίων συγκαταλέγονται η Εθνική Πινακοθήκη και Γλυπτοθήκη, το Μουσείο Μπενάκη, η Πινακοθήκη Αβέροφ, το Μουσείο Ελληνικής Λαϊκής Τέχνης, το Εθνικό Μουσείο Σύγχρονης Τέχνης, η Αθήνα 2004, Διεθνής Έξπο, φορείς του δημοσίου και της τοπικής αυτοδιοίκησης, αλλά και τράπεζες και ιδιώτες, Έλληνες και ξένοι εικαστικοί καλλιτέχνες.